Καλοκαιρινή μακαρονάδα με σάλτσα ομής ντομάτας και πιπεριάς. 300 γραμμάρια σπαγκέτι. 2 μικρές ώριμες ανασφιχτές ντομάτες. 2 baby γλυκές πιπεριές. Φύλλα φρέσκου βασιλικού. Ελαιόλαδο. Φτιάχνουμε την σάλτσα της ομής ντομάτας. Πλένουμε και κόβουμε σε κομμάτια τις ντομάτες. Τις βάζουμε σε ένα μπλέντερ. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Πλένουμε και κόβουμε σε κομμάτια τις πιπεριές. Τις βάζουμε σε ένα μπλέντερ. Προσθέτουμε λίγα φύλλα φρέσκου βασιλικού. Ελαιόλαδο. Και αλατοπίπερο. Χτυπάμε στο μπλέντερ. Σε μία μεγάλη κατσαρόλα βράζουμε σε άφθονο αλατισμένο νερό τα μακαρόνια. Σουρώνουμε τα μακαρόνια. Σερβίρουμε με τη φρέσκια σάλτσα ντομάτας λίγες σταγόνες ελαιόλαδου και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Εάν θέλουμε μπορούμε να τρίψουμε παρμεζάνα ή πεκορίνο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.